Η δίψα για έρωτα ίσον δίψα για ζωή. Η δίψα για έρωτα σημαίνει ότι έχουμε δίψα να ζήσουμε. Δεν ζούμε. Κυκλοφορούμε σαν νεκροί έξω στη σημερινή κοινωνία του σήμερα. Και το μέσα μας, ένας τρόπος για να μας πει ζήσε, είναι να μας κάνει να νιώσουμε μια δίψα για έρωτα. Γιατί όταν κάποιος είναι ερωτευμένος, φανταστείτε το συνέστημα όταν πρώτο ερωτευόμαστε, έτσι τον ερωτευόμαστε τρελά, είναι ρε παιδί μου, φτερουγίζει το στομάχι, έχεις μια χαρά, μια αισιοδοξία, μια ελπίδα, η ενέργειά σου ανεβαίνει, οι ορμόνες σου τρελαίνονται. Αυτό το πράγμα είναι ζωή με ζήτα κεφαλαίο. Το θέμα είναι, επειδή αυτή η δίψα για έρωτα, που ίσον με δίψα για ζωή, έτσι το μεταφράζω εγώ, μπορεί να μας πιάσει σε διαφορετικά στάδια της ζωής μας, δηλαδή μπορεί να μας πιάσει εφόσον είμαστε δεσμευμένοι, είμαστε δηλαδή σε μια μακροχρόνια σχέση, μπορεί να είμαστε αραβωνιασμένοι, μπορεί να είμαστε παντρεμένοι, μπορεί να είμαστε διαζευγμένοι, μπορεί να είμαστε τελείως ελεύθεροι, μπορεί να μας πιάσει γενικώς, έτσι. Δεν μπορείς δηλαδή αυτό να το κοντρολάρεις και να πεις όχι. Αυτή η δίψα για έρωτα θα με πιάσει μόνο στα 18 μου μέχρι τα 25 μου. Μετά θα παντρευτώ και κλειδώνω. Το έχουμε πει αυτό. Έτσι, το έχουμε πει αυτό. Περισσότεροι και περισσότερες το έχουμε πει αυτό. Έλα όμως που μπορεί να είσαι χρόνια παντρεμένος και να σε πιάσει αυτή η δίψα για έρωτα στα 35, στα 40, στα 45, στα 50, στα 55, στα 60. Και λες, τι γίνεται εδώ τώρα. Λοιπόν, συναγερμός. Δεν ζεις. Γι' αυτό και έχεις αυτή τη δίψα για έρωτα. Γιατί η δίψα για έρωτα είναι η δίψα για ζωή. Τι γίνεται όμως όταν είσαι παντρεμένος, έχεις οικογένεια, έχεις παιδιά. Τι γίνεται τώρα. Τι γίνεται τώρα εδώ πέρα. Εδώ παιδιά, λοιπόν, είναι θέμα επιλογής. Είναι θέμα τι βάζεις παραπάνω. Βάζεις τον έρωτα που σου ήρθε έτσι απότομα και ξαφνικά ή βάζεις την οικογένεια, ας πούμε, τόσο κόπο έχτισες. Είναι θέμα επιλογής το τι θα βάλεις και θα καθίσεις να τα ζυγίσεις και ποιο θα υπερισχύσει. Θα πρέπει να τα ζυγίσεις τα πράγματα στη ζωή σου με τη λογική και όχι με το συνέστημα και να κάνεις την επιλογή σου. Αν η επιλογή σου όμως είναι η οικογένειά σου έναντι του ξαφνικού αυτού έρωτα που ήρθε για να σου δείξει ότι ζήσε, έτσι, καιρός να ζήσεις, πρέπει κάτι να κάνεις για να αρχίσεις να ξαναζεις, είσαι πεθαμένη εσωτερικά, κάνε την αλλαγή σου. Αν επιλέξεις όμως την οικογένειά σου, αυτό που ήδη έχεις κτίσει εδώ και καιρό, θα πρέπει μέσα από αυτό να προσπαθήσεις την οικογένειά σου, τη σχέση σου με το σύζυγό σου, με τα παιδιά σου γενικώς, να τις καλυτερεύσεις, να τις βελτιώσεις. Και αν από εκεί δεν μπορείς να βρεις άκρη, αλλά επιλέγεις, συνεχίζεις να επιλέγεις να μένεις, θα πρέπει να βρεις άλλα πράγματα που να σου δίνουν ζωή, εκτός του έρωτα. Που δεν μπορείς να τον έχεις γιατί είναι απαγορευμένος, γιατί είναι παράνομος, γιατί είναι ανεκπλήρωτος, γιατί σου έχει γίνει τελικά αποθυμένο. Πρέπει να βρεις άλλα πράγματα για να σου βγάζουν ζωή από μέσα σου και αυτό μπορεί να είναι γυμναστική, το πρώτο πράγμα που μου έρχεται εμένα στο μυαλό, μια δραστηριότητα, ένα χόμπι, πάντα το λέω αυτό που όντως να σου δίνει ζωή, να σου δίνει χαρά, να σε ανεβάζει στον 7ο ουρανό. Θα πρέπει να δείτε δηλαδή, να κάνετε μία λίστα σε ένα χαρτί, να πάρετε ένα μολύβι, ένα στυλό και να γράψετε 10 πράγματα που μου δίνουν χαρά, που μου δίνουν ζωή. Ποια είναι αυτά τα 10, θα ζοριστείτε στην αρχή. Μπορεί να γράψετε 1, 2, 3 και μετά εκεί πέρα ξαφνικά να κολλήσετε, να μην έχετε τίποτα άλλο να γράψετε. Όχι, θα μείνετε εκεί, το πολύ πολύ κλείστε τα μάτια. Πάρτε τις βαθιές αναπνοές σας, μείνετε σε ένα ήσυχο σκοτεινό δωμάτιο και αναλογιστείτε και συλλογιστείτε με το μέσα σας τι άλλο μπορώ να γράψω εγώ στη λίστα μου, τι άλλο μου δίνει χαρά, τι άλλο με κάνει να νιώθω 100% ζωντανός. Βρείτε τα και γράψτε τα και κάθε φορά που νιώθετε ένα τέλμα στη ζωή σας είτε μέσα σας, ανατρέξτε στη λίστα σας και δείτε τι μπορείτε από όλα αυτά να κάνετε, διαλέξτε 1-2 πράγματα και πάτε και κάντε τα. Γιατί η αλήθεια είναι ότι στη ζωή δεν πρέπει να κυκλοφορούμε σαν ζωντανοί νεκροί. Και να σας κλείσω λίγο αυτό το βίντεο λέγοντάς σας ένα παράδειγμα που πραγματικά χτες έτσι με σόκαρε. Συνάντησα μία συνομήλικη συμμαθήτριά μου, φίλη μου, κολλητή μου. Είχα πολύ καιρό λόγω υποχρεώσεων οικογενειακών να τη δω. Φανή, τι κάνεις, πώς είσαι, ξέρω εγώ, φιλενάδα, τι κάνεις, χαθήκαμε.
Μου λέει, πού πας? Γυμναστήριο. Και παίρνει μία έκφραση, παιδιά. Πας γυμναστήριο. Τε βαριέσαι, Χριστέ μου, πώς μπορείς και το κάνεις αυτό. Δηλαδή δεν μπορώ να την κάνω την έκφρασή της. Ήταν όμως μία έκφραση που με κέντρισε τόσο πολύ, με τσίγκλισε εσωτερικά. Εκείνη τη στιγμή δεν θα έπρεπε να απαντήσω καν. Δεν θα έπρεπε να μπω στη διαδικασία να απαντήσω, έπρεπε να φύγω κατευθείαν. Για, βιάζομαι, φεύγω. Όμως, δεν ξέρω αν ήταν το εγώ μου που της απάντησε ή αν ήταν ένας τρόπος να της δείξω πώς είναι αυτή τη στιγμή για να το δει, που δεν νομίζω, οι περισσότεροι άνθρωποι θέλουν να δουν αυτό που θέλουν να δουν. Γυρνάω και της λέω, δεν λέω το όνομα, φιλενάδα, δες λίγο τον εαυτό σου, εσύ σέρνεσαι. Και όντως σερνότανε, παιδιά, είχε παραπάνω κιλά που ήταν στην κοιλιά της, σερνότανε, καμπουριασμένη, 42 χρονών γυναίκα, μαμά, okay, και εγώ μαμά είμαι, πολλές είναι μαμάδες εκεί έξω, δεν σημαίνει ότι παρατάνε τους εαυτούς τους. Είχε μια, ήταν το πρόσωπό της σκυθροπό, δεν ήτανε ζωντανή. Της είπα αυτό λοιπόν, λέω, φιλενάδα, εσύ σέρνεσαι. Εγώ είμαι από τις 6 παρα 10 το πρωί ξύπνια στο πόδι, έκανα του κόσμου τα πράγματα, πριν έφτιαχνα δουλειές, τα πατζούρια μου, και τώρα έχω διάθεση, ενέργεια και ευεξία να πάω να τρέξω, να πάω να γυμναστώ μια μισή ώρα, να χτυπηθώ στα όργανα. Αυτό τα λέει όλα. Της λέω, σε χαιρετώ γιατί βιάζομαι, μετά το είπα αυτό και έφυγα. Μην ζείτε τη ζωή σας με το ζόρι. Μην περπατάτε σε αυτή τη ζωή σαν ζωντανή νεκρή. Δηλαδή, ήρθαμε σε αυτή τη ζωή για να βαριόμαστε να ζούμε. Τι νόημα έχει να βαριέται κάποιος να ζει και όλη μέρα από το πρωί μέχρι το βράδυ να αγκομαχάει, να γκρινιάζει, να είναι σκυθροπός, να περπατάει σερνόμενος. Δεν έχει κανένα νόημα. Ήρθες για να ζήσεις. Να ζήσεις την εμπειρία αυτής της ζωής όσο καλύτερα μπορείς. Να τη ζήσεις όμως, να τη γευτείς. Έχει και εμπειρίες η ζωή. Φυσικά, θα πρέπει. Να τη γευόμαστε, αυτό που λέω, να τη γευόμαστε, αυτό που θέλουμε να κάνουμε, να το κάνουμε. Τι μας δίνει χαρά, τι μας δίνει ευεξία, γράψτε τα ποια είναι αυτά. Τι μας κάνει να αισθανόμαστε ζωντανούς και πάτε και κάντε τα. Κάθε φορά που σας πιάνει αυτό το αρνητικό σας, δεν πειράζει, όλους μας πιάνει και εμένα με πιάνει. Αλλά θα πάω και θα κάνω κάτι εκείνη τη στιγμή, θα τσιμπήσω τον εαυτό μου και θα σηκωθώ εκείνη την ώρα. Θα σηκωθώ και κάτι θα κάνω για να με τονώσει, να μου γυρίσει λίγο το μυαλό από τον αρνητισμό που σκέφτομαι, ας πούμε, να το πάω στο πιο θετικό. Κάντε κάτι, σταματήστε να ζείτε τη ζωή σας με το ζόρι. Λοιπόν, κουμπάκι εγγραφή, μεγάλο το βίντεο, κουμπάκι εγγραφή, το κουδουνάκι δίπλα για όλους τους νέους εδώ. Και θα τα ξαναπούμε σύντομα, γιατί τη σύντομα, κάθε μέρα ανεβάζω βίντεο, εδώ είμαστε συντονισμένοι. Φιλάκια πολλά.